Σας παρουσιάζουμε μια ακόμα έξυπνη κλειδαριά, την E901. Την προτείνουμε για ξύλινες πόρτες. Ξεκλειδώνει με τους εξής τρόπους. Με κωδικό. Με κάρτα. Έχει αυτόματο κλείδωμα. Κλειδώνει εσωτερικά και δεν ανοίγει από έξω με κανέναν από τους τρόπους ξεκλειδώματος. Από εσωτερικά έχει εύκολο ξεκλείδωμα, χρησιμοποιώντας μόνο το χερούλι. Πολύ χρήσιμο σε περίπτωση ανάγκης. Και τέλος, μπορείτε να την ξεκλειδώσετε με μηχανικό κλειδί.